Λοιπόν, περπατούσα με τη φίλη μου τις προάλλες και μου είπε: Μην ανησυχείς, ήταν just the tip. Just the tip. Γύρισα απότομα το κεφάλι μου και της είπα: Τι? Αυτή λέει: Όχι, ήταν just the tip. Ήμουνα σε φάση: Τι είναι αυτό? Κυριολεκτικά μου έδειξε αυτή την εφαρμογή. Ήταν ο πιο απλός τρόπος να δώσω φιλοδόρημα που έχω χρησιμοποιήσει ποτέ. Μπήκα στην ιστοσελίδα, το έψαξα και με έπεισε. Σίγουρα θα το χρησιμοποιήσω για την επιχείρησή μου. Το Just the Tip είναι κυριολεκτικά ο πιο απλός τρόπος για να συλλέγετε φιλοδορήματα και να λαμβάνετε καλύτερες κριτικές. Και να καταλαβαίνω πραγματικά ποιοι από τους υπαλλήλους μου είναι καλοί και ποιοι όχι. Είναι ένα απλό πρόγραμμα φιλοδορημάτων με QR code που το μόνο που χρειάζεται είναι να το εμφανίσεις και να το ξεχάσεις. Μπορείς να συνδεθείς, να δεις ποιοι υπάλληλοι σου αποδίδουν καλύτερα, ποιοι δίνουν τον καλύτερό τους σε αυτό και ποιοι όχι, και κυριολεκτικά απλά το ρυθμίζεις και το ξεχνάς. Είναι ένα από τα καλύτερα πράγματα που έχω κάνει. Οι υπάλληλοι μου είναι πιο ευχαριστημένοι, οι κριτικές μου έχουν ανέβει και ξέρω τόσα πολλά περισσότερα για την επιχείρησή μου. Είναι αυτονόητο. Οπότε μπορεί να ρωτήσεις πόσο κοστίζουν όλα αυτά. Είναι το καλύτερο μέρος. Είναι 100% δωρεάν. Λοιπόν, δηλαδή, εάν είσαι πραγματικά έξυπνος, θα σου πρότεινα να δεις Just the Tip. Είναι κυριολεκτικά Just the Tip.